Το σώμα μας, ο πλανήτης μας, η ίδια ύπαρξή μας οφείλεται στο νερό. Είναι η χημική ένωση που θεμελιώνει τη ζωή και διασφαλίζει την επιβίωση. Η πρόσβαση σε καθαρό νερό είναι ανθρώπινο δικαίωμα, αναγνώρισε με ψήφισμά του ΟΗΕ. Το βρόχινο νερό συλλέγεται σε τεχνητές λίμνες που ονομάζονται υδραγωγεία. Μεγάλα φράγματα, πολύπλοκα δίκτυα αγωγών, δηληστήρια και εγκαταστάσεις ποιοτικού ελέγχου είναι δημόσια περιουσία και το νερό είναι ένα πολύτιμο αγαθό. Το 1981 χαρακτηρίζεται ως προϊόν από τη δικτατορία του Πινοσέτ. Από τότε, οι περισσότερες από τις κυβερνήσεις που πούλησαν τη διαχείριση του νερού σε ιδιωτικές εταιρείες κατέληξαν με χειρότερη ποιότητα νερού και αυξημένες τιμές. Πρόκειται για μονοπόλιο, μιας και υπάρχει μόνο ένα δίκτυο ύδραυσης. El gobierno de la Nación Argentina cumplimenta esta noche 7 cabalísticas privatizaciones, 7 sectores estratégicos del quehacer nacional. Nada de lo que deba ser estatal permanecerá en manos del Estado. Σήμερα, με το Μνημόνιο 3, ήρθε η στιγμή που πανίσχυρες εταιρείες νερού εισέρχονται πλέον ολοκληρωτικά στην ελληνική αγορά. Παραδείγματα από το παρελθόν μαρτυρούν ότι αυτό που θα ακολουθήσει είναι σκληρή επίθεση και βία. Στη Γυραιά Ήπειρο, η πρώτη πλήρης ιδιωτικοποίηση του νερού πραγματοποιείται στη Μεγάλη Βρετανία από την κυβέρνηση της Margaret Thatcher. Τα επόμενα χρόνια το κόστος των λογαριασμών αυξήθηκε κατά 67%, ενώ στο Παρίσι τα τιμολόγια αυξήθηκαν κατά 260% όταν το δίκτυο πέρασε στα χέρια της Βεόλια και της Σουέζ. We have an urgent warning tonight to everyone in Milford. Well, the problem in the water supply is E. coli. School was canceled. Don't drink the water. Now the town's water company is privately owned. Στη Βολιβία, η εταιρεία έφτασε στο σημείο να απαγορεύει στα παιδιά να μαζεύουν στα κουβαδάκια τους νερό όταν έβρεχε. Στο συμβόλαιο ήταν γραμμένο ότι ακόμα και τα σύννεφα τους ανήκουν, καθώς είναι εν δυνάμει νερό. His hands on her hips and his eyes on her tits. He didn't see her smile as she cut through his throat.